Ας θυμηθούμε το βασικό θεώρημα που είναι συνέπεια του θεωρήματος μέσης τιμής. Λέει ότι αν μια συνάρτηση F είναι ορισμένη σε ένα διάστημα δέλτα και η F είναι συνεχή στο δέλτα και η παράγωση είναι 0 για κάθε εσωτερικό σημείο χ του δέλτα, τότε η F είναι σταθερή σε όλο το δέλτα. Το αντίστροφο είναι προφανές. Αν η F είναι σταθερή, η παράγωση είναι 0. Εδώ έχουμε ότι αν η παράγωση είναι 0, η F είναι σταθερή. Πώς αποδεικνύουμε ότι μια συνάρτηση είναι σταθερή? Βρίσκουμε την παράγωγο και αποδεικνύουμε ότι αυτή είναι ίση με 0. Ας λύσουμε αυτή την άσκηση. Δεν την έχω γράψει ολόκληρη, υπάρχει λόγος. Μας δίνει δύο συναρτήσεις F και G παραγωγής με στο R, ώστε το F του μηδενός να είναι ίσο με 0, το G του μηδενός να είναι ίσο με 1, η παράγωση της F να είναι ίση με τη G και η παράγωση της G να είναι ίση με τη μείον παράγωγη της F. Μας θυμίζουν κάτι αυτές οι ιδιότητες? Μήπως μπορούμε να μαντέψουμε ποια είναι η F και ποια είναι η G? Πάει πουθενά το μυαλό σου? Έχουμε κάποιο ζεύγος συναρτήσεων, δύο συναρτήσεις δηλαδή που η παράγωση της μιας να είναι ίση με την άλλη και η παράγωση της άλλης να είναι ίση με τη μείον παράγωγο της πρώτης. Ποιες θα μπορούσε να είναι αυτές οι συναρτήσεις? Αυτές οι συναρτήσεις είναι η ημίτονο χ και η συνημίτονο χ. Μας αποκαλύπτει η άσκηση το μυστικό. Το αντίστροφο είναι προφανές, δηλαδή αν η F είναι η ημίτονο χ και η G του χ είναι η συνημίτονο χ, προφανώς F τετράγωνο και G τετράγωνο κάνει 1, προφανώς το ημίτονο του μηδενός κάνει 0, το συνημίτονο του μηδενός κάνει 1, η παράγωση του ημιτόνου είναι ίση με συνημίτονο και η παράγωση του συνημιτόνου είναι ίση με μείον ημίτονο. Το αντίστροφο όμως έχει πολύ μεγάλο θεωρητικό ενδιαφέρον. Αυτή η άσκηση μας βοηθάει να αποδείξουμε ότι στο σύμπαν των συναρτήσεων μόνο αυτές οι δύο συναρτήσεις έχουν αυτές τις τέσσερις ιδιότητες. Δεν υπάρχουν άλλες συναρτήσεις που να ικανοποιούν αυτές τις τέσσερις ιδιότητες. Και βασικά τις δύο πρώτες, δηλαδή αν η παράγωση της μιας ισούται με την άλλη και η παράγωση της άλλης ισούται με τη μείον παράγωγο της πρώτης, μιλάμε για το ημίτονο και το συνημίτονο. Είναι τρομερό αποτέλεσμα αυτό και έχει πολλές προεκτάσεις και συνέπειες. Οι συναρτήσεις είναι σίγουρα περιοδικές. Τα ερωτήματα μας βοηθάνε να φτάσουμε σταδιακά στην απόδειξη αυτή. Πώς θα αποδείξουμε ότι F τετράγωνο και G τετράγωνο είναι ίσο με 1 για κάθε χ ανοίξει το R? Φυσικά δεν γνωρίζουμε ότι η F είναι ημίτονο και η G είναι συνημίτονο, γνωρίζουμε μόνο τις τέσσερις υποθέσεις που μας δίνει η εκφώνηση. Θα αποδείξουμε ότι η συνάρτηση F τετράγωνο του Χ και G τετράγωνο του Χ είναι σταθερή, δηλαδή ότι η παράγωγός της είναι ίση με 0. Αν η συνάρτηση είναι σταθερή, αυτό θα σημαίνει ότι F τετράγωνο και G τετράγωνο είναι ίσο με σε. Και μετά θα βρούμε ότι το σε είναι 1, άρα θα αποδείξουμε αυτό που ζητάει το πρώτο ερώτημα. Πώς αποδεικνύουμε ότι μια συνάρτηση είναι σταθερή? Θα τη θέσουμε ίση με φ του χ και θα αποδείξουμε ότι η παράγωγός της είναι ίση με 0. Θέτουμε λοιπόν φ του χ αυτή τη συνάρτηση και βρίσκουμε την παράγωγό της. Με τι ισούται η φ τόνος του χ? Ισούται με 2f του χ επί f τόνος του χ και 2g του χ επί g τόνος του χ. Ο τύπος παραγώγησης λέει ότι το g του χ και όλο εις την α, αν το παραγωγήσουμε, είναι ίσο με α επί τζέ του χ εις την α πλην 1, επί τζέ τόνος του χ. Στη συνέχεια, τι θα αλλάξουμε για να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι η παράγωση είναι ίση με το 0? Πώς θα αξιοποιήσουμε τα δεδομένα? Αν θέσουμε όπου εφ τόνος του χ την τζέ του χ και όπου τζέ τόνος του χ τη μείον εφ του χ σύμφωνα με τις υποθέσεις, τότε βγαίνει 2 εφ του χ τζέ του χ μείον 2 εφ του χ τζέ του χ, η οποία είναι ίση με 0. Άρα η παράγωγος της φ είναι ίση με 0. Τι συμπεραίνουμε για τη συνάρτηση φ? Συνεπώς η συνάρτηση φ είναι σταθερή στο R, δηλαδή φ του χ ίσον σε για κάθε χ ανήκει στο R. Και πώς θα βρούμε το σε? Για να βρούμε το σε, αρκεί να βρούμε μια αρχική τιμή της φ, για παράδειγμα το φ του μηδενός. Μπορούμε να το βρούμε, έχουμε υποθέσεις που μας βοηθάνε.
Αφού το φι του χ είναι ίσο με σ για κάθε χ ανοίξτο r, εμείς γράφουμε φι του μηδενός ίσον σ. Και ισοδύναμα τι έχουμε, με τι ισούται το φι του μηδενός. Το φι του μηδενός είναι ίσο με f τετράγωνο του μηδενός και g τετράγωνο του μηδενός, δηλαδή το σ είναι ίσο με 1, και αφού η φι του χ είναι ίση με σ, η φι του χ είναι ίση με 1 για κάθε χ ανοίξτο r, δηλαδή f τετράγωνο και g τετράγωνο ίσον 1 για κάθε χ ανοίξτο r. Στο δεύτερο ερώτημα μας ζητάει να αποδείξουμε ότι η h του χ είναι σταθερή. Πώς θα αποδείξουμε ότι μια συνάρτηση είναι σταθερή? Θα αποδείξουμε ότι η παράγωση της h είναι ίση με το 0. Για βρες την παράγωση της h. Η h τόνος είναι 2f του χ επί ημί τον χ, επί f του χ μείον ημί τον χ τόνος. Και ομοίως η παράγωση της g του χ μείον συν ημί τον χ στο τετράγωνο είναι αυτή. Τώρα, η f του χ μείον ημί τον χ και ολοτόνος με τι είναι ίση? Είναι ίση με f τόνος του χ μείον συν ημί τον χ και η g του χ μείον συν ημί τον χ τόνος είναι g τόνος του χ και ημί τον χ. Πώς θα συνεχίσουμε για να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι η παράγωση της h είναι ίση με 0? Θα αντικαταστήσουμε και πάλι την f τόνος του χ με την g του χ από την υπόθεση και την g τόνος του χ με τη μείον f του χ από την υπόθεση. Και άμα βγάλουμε κοινό παράγοντα το 2 επί g του χ μείον συν ημί τον χ, το οποίο υπάρχει και στους δύο όρους, τότε μέσα στην παρένθεση θα μείνει f του χ μείον ημί τον χ μείον f του χ και ημί τον χ. Το f του χ με το μείον f του χ και το μείον ημί τον χ και το ημί τον χ φεύγουν, άρα η παράγωση της h είναι 0, άρα η h είναι σταθερή στο r, δηλαδή h του χ ίσον σε. Το τρίτο ερώτημα μας λέει να αποδείξουμε ότι f του χ είναι ημί τον χ και η g του χ είναι η συν ημί τον χ. Καμία ιδέα για το πώς μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό? Μήπως να αξιοποιήσουμε το δεύτερο ερώτημα? Όταν έχουμε ένα τρίτο ερώτημα, πολλές φορές χρησιμοποιούμε τα προηγούμενα ερωτήματα. Έχουμε αποδείξει ότι η h είναι σταθερή. Να βρούμε το σε. Πώς θα βρούμε το σε? Επειδή γνωρίζουμε ότι το f του μηδενός είναι ίσο με 0 και το g του μηδενός ίσον 1, να βρούμε και εμείς το h του μηδενός. Αυτό θα είναι το σε. Αφού η h του χ είναι πάντα ίση με σε, και το h του μηδενός θα είναι σε. Άμα βρούμε το h του μηδενός, θα έχουμε βρει και το σε. Αν αντικαταστήσουμε από χ το 0, γνωρίζουμε από την υπόθεση ότι το f του 0 είναι 0 και το g του 0 είναι 1 και τελικά βγαίνει ότι το σ είναι 0. Άρα η h του χ με τι είναι ίση για κάθε χ ανοίξει το r? Άρα η h του χ είναι ίση με το 0 για κάθε χ ανοίξει το r, δηλαδή f του χ μείον ημί τον χ στο τετράγωνο και g του χ μείον συν ημί τον χ στο τετράγωνο είναι ίσο με το 0 για κάθε χ ανοίξει το r. Τι μπορούμε να συμπεράνουμε από αυτήν την ισότητα? Έχουμε άθροισμα δύο τετραγώνων ίσο με το 0. Ο κάθε όρος είναι 0. Μόνο έτσι το άθροισμα δύο τετραγώνων είναι ίσο με το 0. Δηλαδή, αν έχουμε α τετράγωνο και β τετράγωνο είναι ίσο με το 0, αυτό είναι ισοδύναμο με ότι το α είναι ίσο με το 0 και το β είναι ίσο με το 0. Οπότε εδώ, τι θα έχουμε? Το f του χ μείον ημί τον χ θα είναι ίσο με το 0 και το g του χ μείον συν ημί τον χ θα είναι ίσο με το 0. Άρα η f θα είναι η ημί τον χ και η g θα είναι η συν ημί τον χ για τα χ που ανήκουν στο r. Αποδείξαμε λοιπόν αυτή τη θεωρητική άσκηση. Όπως είπαμε, η ημίτονο και η συνημίτονο είναι οι μοναδικές συναρτήσεις στο σύμπαν των παραγωγήσιμων συναρτήσεων για τις οποίες ισχύουν αυτές οι τέσσερις συνθήκες. Δεν υπάρχουν άλλες. Ο τρόπος για να το αποδείξουμε είναι το βασικό θεώρημα, η σημαντικότερη συνέπεια του θεωρήματος μέσης τιμής.